πώς βλέπεις φέτος, μάλλον ένα μήνυμα που θες να στείλεις στον κόσμο για αυτή τη χρονιά και τι θέλεις να πεις σε όλους όσους σου έδειξαν την αγάπη, μάλλον σου έδειξαν την αγάπη ως ποδοσφαιριστή, που ήσουν μόνο μία χρονιά, επαναλαμβάνω, και αυτό είναι κάτι που εγώ δεν το έχω ξαναδεί να γίνεται με παίκτη. Και σε αυτούς οι οποίοι ακόμα και τώρα που έχεις σταματήσει το ποδόσφαιρο, έχεις φύγει, είναι μαζί σου. Γιατί είναι αρκετός κόσμος. Ναι. Φάνηκε ξεκάθαρα τότε στο μάτς με την Κηφισιά. Με τον Μπάζ Γιάννα στη Φιέστα. Πάμε πρώτα γι' αυτό και μετά το μήνυμα που θες να στείλεις στον κόσμο για τη φετινή χρονιά και την ομάδα. Εντάξει, όπως είπα και πριν, δεν έχω βρει ακόμα το σωστό τρόπο να εκφράσω πραγματικά αυτά που αισθάνομαι για την πόλη της Λάρισσας. Αυτό που έζησα εδώ πέρα εύχομαι να το ζήσει ο κάθε άνθρωπος. Εγώ δεν αγαπήθηκα σαν ποδοσφαιριστής της ΑΕΛ, αγαπήθηκα σαν άνθρωπος. Αυτό είναι που εμένα με κάνει να συγκινούμε και να έχω αγαπήσει τόσο πολύ αυτό το μέρος και την ομάδα. Δεν με κοιτάξανε σαν ποδοσφαιριστή. Έτυχε να είμαι ποδοσφαιριστής της ΑΕΛ. Είχα την ευλογία να είμαι ποδοσφαιριστής της ΑΕΛ. Να εκπροσωπώ αυτή την ομάδα και αυτόν τον κόσμο. Όπως έχω ξαναπεί, εμείς πήγαιναμε σε αγώνες και δεν ένιωθα ότι παίζουμε 11 εναντίον 11. Εμείς είχαμε ολόκληρο στρατό από πίσω μας. Το ευχαριστώ είναι πολύ λίγο και είναι και πολύ τυπικό που δεν το θέλω. Η σχέση μου με τον κόσμο εδώ πέρα έχει αναπτυχθεί έτσι γιατί υπάρχει ειλικρίνεια και έχουμε φύγει από τα στερεότυπα. Το ευχαριστώ, να σε καλά. Και, εντάξει. Εύχομαι πραγματικά, θα πω ένα πράγμα. Όση αγάπη δώσανε σε μένα και τη μισή αγάπη να πάρουν στη ζωή τους, με το τόσο πολύ που τους αγαπάω, αλλά τη μισή αγάπη να πάρουν στη ζωή τους, θα είναι ευτυχισμένοι. Εύχομαι σε κάθε σπίτι της Λάρισσας, σε κάθε σπιτικό να υπάρχει χαρά, χαμόγελα, αγάπη και τους ευχαριστώ πάρα πολύ. Είναι το δεύτερο μου σπίτι, είναι η οικογένειά μου, το νιώθω. Θα είμαι πάντα ένας από εσάς, ένας άνθρωπος της Λάρισσας. Πραγματικά, μέσα από την καρδιά μου. Δεν μπορώ να πω κάτι άλλο. Τους αγαπώ πάρα πολύ. Εγώ να σας ευχαριστήσω πάρα πολύ που ήρθε σήμερα εδώ. Το είχαμε κανονίσει εδώ και 2 εβδομάδες, γιατί να πω στον κόσμο ότι είχαμε κανονίσει. Του λέω, Μάνο, και από μακριά. Λέω με τεχνολογία. Όχι, μου λέει, 7 του Νοέμβρη θα είμαι Λάρισσας, θα βγούμε από κοντά. Οτιδήποτε, ξαναλέω, μου ζητηθεί και έχει να κάνει με την ΑΕΛ, πραγματικά θα κάνω ό,τι μπορώ για να είμαι εκεί. Είναι τιμή μου που είμαι καλεσμένος σε μια εκπομπή σαν πρώην ποδοσφαιριστής της Λάρισσας. Να σας ευχαριστήσω πάρα πολύ. Να σου ευχηθώ τα καλύτερα που έρχονται και το 26 θα είναι η χρονιά σου και στα προσωπικά.